Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Theatraleum TV Edition, η πρώτη εκπομπή για το δεύτερο κύκλο σήμερα, και έχουμε μαζί μας τη τεράστια χαρά να φιλοξενούμε έναν αγαπημένο μας φίλο εδώ στο Underground Piraeus Theatre Club στην οδό Αλιπέδου 17, έναν άνθρωπο της τέχνης και των γραμμάτων, και το λέω αυτό, να φιλοξενώ στην εκπομπή μου σήμερα το διευθυντή του χώρου του Underground, καθώς και φετινό μας καλλιτεχνικό διευθυντή της κινηματογραφικής λέσχης στο 10ο φεστιβάλ του θεσμού που γίνεται τα τελευταία 10 χρόνια, της κινηματογραφικής λέσχης Παύλου Παρασχάκη, τον αγαπημένο μας Γιώργο Δήμου. Καλησπέρα Γιώργο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους ακροατές του Theatraleum, μιας εκπομπής που πραγματικά γεμίζει με πολιτισμό και είναι υποδειγματική εκπομπή για το χώρο μας, ημών των καλλιτεχνών, ηθοποιών, πρωτίστως, αλλά και περαιτέρω σκηνοθετών και όλων όσοι ασχολούνται με το χώρο της τέχνης σε ευρύτερο πεδίο. Σε ευχαριστώ Λεωνάρδο Θήμου. Ο Λεωνάρδος ο Θήμου είναι αδελφός μου πλέον, καλύτερα από αδελφός μου. Έχουμε συνεργαστεί και έρχονται καινούργια πράγματα το 2022. Καλή χρονιά! Καλή χρονιά σε όλους. Σήμερα σε βρίσκω στο χώρο σου εδώ πέρα, όπου κάνεις και πρόβα για το νέο σου έργο. Το νέο μας έργο. Το νέο μας έργο, το οποίο θέλω να μας πεις και κάποιες κουβέντες. Ο Καλιγούλας είναι μία υπόθεση θεατρική, όχι νεωστή, έτσι ανεβασμένη, δηλαδή είναι η μοναδική φορά που ανεβαίνει. Έχει ανέβει στο Δημοτικό Θέατρο εδώ στον Πειραιά πριν από μερικά χρόνια με πρωταγωνιστή στον ομώνυμο ρόλο το Γιάννη το Στάνκογλου. Υπέροχος, αγαπάμε τον Γιάννη. Υπέροχος ο Γιάννης, υπέροχος σαν άνθρωπος. Η σκηνοθεσία ήταν της Δανέζη και μάλιστα ήταν μια πολυπρόσωπη παραγωγή. Το Δημοτικό Θέατρό μας, εδώ οι Πειραιώτες το γνωρίζουμε, ότι ανεβάζει φιλόδοξες παραγωγές, όπως και το Αμαντέους που ανεβαίνει αυτή την περίοδο. Ο Καμί, το ξέρουμε όλοι, υπήρξε ένας από τους μεγαλύτερους φιλόσοφους του 20ου αιώνα. Γεννήθηκε γύρω στο 13, εκεί πέρα αν θυμάμαι καλά, και πέθανε το 60, Αλγερινός στην καταγωγή, πέθανε στη Γαλλία. Ο Καλιγούλας είναι ένα έργο που πραγματικά έρχεται στο σήμερα. Ο ίδιος ο ήρωας μεταφράζει την ελευθερία στα μέτρα του. Μία ελευθερία η οποία είναι ασίδωτη, μία ελευθερία που καταντά ελευθεριότητα και τελικά εκμαυλίζει και κατατροπώνει τον ίδιο τον ήρωα. Περνάει από την αδελφική τρόποντινά αγάπη, η οποία δεν εμένει μόνο στο αδελφικό επίπεδο, με τη Δρουσίλα, και εξυκνείται, φτάνει δηλαδή μέχρι τα εγκλήματα, μέχρι τις μηχανογραφίες, τις δολοπλοκίες, που αποτελούν το μοσαϊκό μιας εποχής, της ρωμαϊκής εποχής. Να πούμε επίσης ότι την παραγωγή την έχουμε αναλάβει εμείς με τον Γιώργο Δήμου, και ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Δημήτρη Τριανταφυλόπουλο, θέλω να το πω και εγώ τον ευχαριστώ από καρδιά στον αέρα αυτή την Πέμπτη, που μας έδωσε τα πνευματικά δικαιώματα από το Υπουργείο Πολιτισμού για να ανεβάσουμε το συγκεκριμένο έργο. Και πάμε και στις επόμενες ερωτήσεις. Θα ξεκινήσουμε όπως ξεκινάω και στο ραδιόφωνο, όσοι με παρακολουθούν, αλλά και όσοι με παρακολουθούσατε και πέρυσι στην εκπομπή Theatraleum TV Edition, που είχαμε καλεσμένο πέρυσι και τον Δημήτρη Χαλούλο και τον Βασίλη Βλάχο και όλα τα υπέροχα παιδιά που μας τίμησαν με την παρουσία τους. Με τον Βασίλη Βλάχο επικοινωνήσαμε χτες, συγκεκριμένα, αγαπημένο συνάδελφο. Πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με το χώρο του θεάτρου και του θεάματος, Γιώργο?
Λοιπόν, εγώ ήμουνα η πρώτη φουρνιά του Βασίλη Διαμαντόπουλου. Στον Ιασμό ήταν θεατρικό εργαστήρι τότε, μαζί με το Σταύρο το Δελή και αξιολογότατους συντελεστές, μυθικούς όπως τους ονομάζω εγώ. Η Νίκη Τριανταφυλλίδη, δυστυχώς έχουν αποβιώσει, ο Ντίνος ο Δημόπουλος, ο Αρμένης ο Γιώργος εν ζωή, με το Νέο Ελληνικό Θέατρο, στο No Name, στην Πούσβου, ήταν ένας δρόμος κοντά στην Λεωφόρο Αλεξάνδρου. Ήτανε μπαράκι πρώτα το No Name και πήρανε μία επιχορήγηση από το Υπουργείο Πολιτισμού τότε, αν θυμάμαι, ο δάσκαλος, τον βοήθησε πάρα πολύ ο Σταύρος ο Δελής, γιατί εδώ είναι το εξής, ότι οι καλλιτέχνες, εντάξει, μπορεί να έχουν όλη αυτή τη σκευή που λέμε, με την δημιουργικότητά τους, με τη φαντασία τους και γενικά την τέχνη τους, αλλά δεν μπορούν να τα απεξέλθουν σε καθαρά διαδικαστικά. Πιστεύω ότι το Διαμαντόπουλο, είμαι σίγουρος ότι το δάσκαλο τον βοήθησε ο Σταύρος πάρα πολύ σε αυτό το εγχείρημα. Ακριβώς. Και είσαι από τους τυχερούς που δούλεψες και σπούδασες δίπλα στον Βασίλη Διαμαντόπουλο. Ναι, είμαι από τους τυχερούς. Κάναμε επίσης, ήταν η εποχή που έκανε το ΕΚΜΕΚ παγωτό. Μας είχε πάρει τότε επιλεκτικά κάποια παιδιά για ένα γύρισμα στο ΕΚΜΕΚ. Φυσικά ο Τσακίρογλου, φυσικά η Χρυσούλα Διαβάτη, ο Ζαχαρίας ο Ρόχας. Έχω να θυμάμαι πάρα πολύ καλά πράγματα. Αυτό θέλω. Σε επόμενη ερώτηση ρωτάω στιγμές στην καριέρα σου που σου έχουν μείνει ανεξίτηλα, σου έχουν μείνει μέσα σου έτσι τόσο αληθινά που τα περιγράφεις και με τους φίλους σου και κάθε φορά που βλέπεις κάποιον. Έτσι ένα πολύ έντονο που σου έχει μείνει, μια πολύ έντονη στιγμή. Από το δάσκαλο θυμάμαι ότι δεν τον ενδιέφερε τίποτα στην εξωτερική εμφάνιση. Θυμάμαι, και το έχω ξαναπεί νομίζω σε μια συνέντευξή μου, με έστελνε όταν ήμασταν στη σχολή σε ένα πι που ήταν κάτω, έτσι διαμορφωμένο το No Name, με έστελνε να του φέρω τα γυαλιά του. Να φανταστείς ότι τα γυαλιά ήταν σπασμένα, ο ίδιος ήταν έτσι ελαφρώς ατιμέλητος, και σε ένα γύρισμα που είχαμε κάνει με τη Δανάη Στρατηγάκη, η οποία ήταν expert τότε στην ΕΡΤ περί τα καλλιτεχνικά δρόμενα, του είχα δώσει τη ζώνη μου, γιατί το παντελόνι του εντάξει έπεφτε και έχω να θυμάμαι πάρα πολύ καλά πράγματα. Και εμένα μου τον αγαπάω εκεί που είναι και καλή αντάμωση ήταν αυτό. Και εμένα μου έδωσες ένα μουσάκι. Ναι, θα το πούμε για το πλέον. Λοιπόν, κάποιοι άλλοι σταθμοί είναι η ανάκριση του Πίτερ Βάις, του Μπέκετ, που κάναμε στη σχολή. Επίσης ήμουνα μαζί με τον Κτενά. Στο άλλο τμήμα, μαζί με τον Τάκη τον Κτενά, θα πούμε για τη Λέσχη Παρασκάκη και τη κινηματογραφική. Δώσει πάσα εδώ αγαπημένος μου αδελφός. Εννοείται, απλώς σε αυτό το σημείο, επειδή θέλουμε να ξεκουράσουμε λίγο και το Γιώργο, να αλλάξει κιόλας, γιατί μόλις τελειώσαμε από πρόβα θα δείτε και φωτογραφίες που ανεβάσαμε στα social media, στο Facebook και στο Instagram. Σε αυτό το σημείο πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε πάλι κοντά σας στο Θεατράλεο TV Edition, όπως πάντα σε στιγμές αμιγώς θεατρικές, όπως μας έχετε πει τα τελευταία 3 χρόνια. Πάλι κοντά σας σε λίγο. Σε καπνούς ουράνιους βρίσκεται το φροντιστήριο του Σοκράτη,
Όλα τα φυσικά θέλουν να μάθουν μαθηματικά. Μα εγώ είμαι στούρνος, επιστήμονας ποτέ δεν θα γίνω. Μα δες αυτό που πίνω και δεν σου δίνω. Με δυο λόγια θεατρικά θα μπω στα χωρικά. Όχι, δεν θα μάθω μαθηματικά. Γουστάρω να ασθμένω γλωσσικά. Καλέ μου στρεψιάδι, πως τρέχεις έτσι στον άδει? Θέλω να προλάβω, φωστήρας να γίνω, τη γνώση να μεταλάβω. Στην ηλικία σου μάθε γέρο γράμματα, λίγο αργά για θαύματα. Ας όψετε, ο γιος μου έχει αδικήσει, έχει παρατυπήσει, για να μην το κεφάλι του χτυπήσει. Βοηθό σου θα παραστέκω μαζί με τις νεφέλες, καλές κοπέλες. Στο έργο που έβαλες στο νου, να αλλάξεις άρδιν το ρου. Όχι, δεν θα μάθω μαθηματικά. Γουστάρω να ασθμένω γλωσσικά. Σ' αυτήν τη σχολή νομικός δευτερολόγος θα βγεις, τριτοκλασσάτος γυρολόγος. Την απατονιά με στυλ θα κάνεις, τη μιλιά θα κλέβεις, φωτιά θα ανάβεις, τη κοινή γνώμη θα εκτρέβεις, τον κόσμο θα διχάζεις, παντού θα ακμάζεις. Όχι, δεν θα μάθω μαθηματικά. Γουστάρω να ασθμένω γλωσσικά. Φιδιπίδι, στρεβλέ μωρίδι, τώρα που χάσες στις δικαιοσύνης την αμήλικτη κρίση, πάρε δρόμο για τη φύση και βγες νερό στη βρύση. Όχι, δεν θα μάθω μαθηματικά. Γουστάρω να ασθμένω γλωσσικά. Όχι, δεν θα μάθω μαθηματικά. Γουστάρω να ασθμένω γλωσσικά. φίλοι μου με χάσανε, τα φαγητά χαλάσανε, σοφοί μες στο τρελάδικο και βασιλιά στο άδικο. Το όνειρο ξεφούσκωσε και ένα μπαλόνι φούσκωσε. Με πρέπει και με θέλω σε άδιανο καπέλο, σε άδιανο καπέλο.
Θέλω να πάω να βρω την Ατλαντίδα, μια βυθισμένη χρειάζομαι πατρίδα. Απ' την αρχή να κάτσω να την κτίσω, μέσα απ' τις τάχτες της να ξαναρχίσω. Θέλω να πάω να βρω την Ατλαντίδα, μια βυθισμένη χρειάζεται πατρίδα. Απ' την αρχή να κάτσω να την κτίσω, μέσα απ' τις τάχτες της να ξαναρχίσω. Η γκόμενα μπερδεύτηκε, το σκύλο μου ερωτεύτηκε, μου φάγαν τα επιτόκια, τις κάρτες και τα νόκια. Στα ξένα δικαστήρια δουλεύουν με πιστήρια, μου ρίχνουν μαύρη λίστα κι εγώ τους δείχνω πίστα, κι εγώ τους δείχνω πίστα. Θέλω να πάω να βρω την Ατλαντίδα, μια βυθισμένη χρειάζομαι πατρίδα. Απ' την αρχή να κάτσω να την κτίσω, μέσα απ' τις τάχτες της να ξαναρχίσω. Θέλω να πάω να βρω την Ατλαντίδα, μια βυθισμένη χρειάζεται πατρίδα. Απ' την αρχή να κάτσω να την κτίσω, μέσα απ' τις τάχτες της να ξαναρχίσω. Βαθιά φυλακισμένη, η έλφη ο συντροχός σε περιμένει και χιστάβαμε στο ένα του το μπάρτι, δυο σταυρούς, μια θυσία και μια αγάπη. Θέλω να πάω να βρω την Ατλαντίδα, μια βυθισμένη χρειάζομαι πατρίδα. Απ' την αρχή να κάτσω να την κτίσω, μέσα απ' τις τάχτες της να ξαναρχίσω. Θέλω να πάω να βρω την Ατλαντίδα, μια βυθισμένη χρειάζομαι πατρίδα. Απ' την αρχή να κάτσω να την κτίσω, μέσα απ' τις τάχτες της να ξαναρχίσω.
Είμαι νέος ακόμη και δεν χάνω χρόνο δίνοντας εκατοντάδες δεύτερες ευκαιρίες σε ανθρώπους. Ξέρω πλέον καλά πως όποιος αξίζει μια δεύτερη ευκαιρία σπάνια θα τη χρειαστεί. Είμαι νέος ακόμη και έχω υπομονή να μαντεύω όσα δεν μου λες. Μαντεύω όσα θέλω να ακούσω και θέλω να δω. Είμαι νέος ακόμη και θέλω δίπλα μου μόνο ανθρώπους αληθινούς. Ανθρώπους που λένε αυτό που σκέφτονται και που σκέφτονται στα αλήθεια αυτό που λένε. Θέλω δίπλα μου μόνο ανθρώπους καθαρούς και διάφανους. Καθαρούς και διάφανους. Είμαι νέος ακόμη και δεν χάνω χρόνο δίνοντας εκατοντάδες δεύτερες ευκαιρίες ανθρώπους. Ξέρω πλέον καλά πως όποιος αξίζει μια δεύτερη ευκαιρία σπάνια θα τη χρειαστεί. Είμαι νέος ακόμη και έχω υπομονή να μαντεύω όσα δεν μου λες. Μαντεύω όσα θέλω να ακούσω και θέλω να δω. Είμαι νέος ακόμη και θέλω δίπλα μου μόνο ανθρώπους αληθινούς. Ανθρώπους που λένε αυτό που σκέφτονται και που σκέφτονται στα αλήθεια αυτό που λένε. Θέλω δίπλα μου μόνο ανθρώπους καθαρούς και διάφανους. Καθαρούς και διάφανους. Επιστρέφουμε στο Θεατράλεον TV Edition, όπου σήμερα έχουμε τη τεράστια χαρά να έχουμε μαζί μας έναν ηθοποιό, έναν άνθρωπο της τέχνης, ο οποίος παρεμπιπτόντως είναι και υπάλληλος στο Υπουργείο Παιδείας και Θρησκευμάτων, καθώς και φιλόλογος, τον αγαπημένο μας Γιώργο Δήμου, όπου θα συνεχίσουμε τις ερωτήσεις μας και θα δείξουμε και άλλα θεατρικά θέματα και ζητήματα. Πλέον με τα πολιτικά, με τα ρούχα μας. Ακριβώς. Με τις κλαπίδες. Πλέον με τα πολιτικά μας τα ρούχα, γι' αυτό άλλαξε και ο Γιώργος, γιατί μας πιάσατε λίγο στο γύρισμα. Ναι. Και πάμε στην επόμενη ερώτηση, Γιώργο, που έχουμε να σου κάνουμε, που είναι ποια έργα έχεις συμμετάσχει τα τελευταία χρόνια και τι ετοιμάζεις και τι ετοιμάζουμε και όλα αυτά. Να ξεκινήσω από το περσινό έργο που ήμασταν μαζί, στο Θέατρο Αυλαία, στο Διαμαντένιο Παλάτι της Γιώτας Τζουάνι, Βλαχοσωτήρου, αγαπημένης μας και των δύο συναδέλφου. Και λυπάμαι γιατί έχουμε χαθεί με κάποια συγκυρία πρόσφατη, αλλά θα επανασυνδεθούμε, το πιστεύεις και εσύ? Το πιστεύω, υπάρχει ελπίδα. Και είχαμε και πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία στο Αυλαία, ένα ιστορικό θέατρο. Λοιπόν, αν πάμε παλαιότερα, έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα στο χώρο του λεγόμενου μεταφυσικού θεάτρου με την Φωτεινή Κακογιάννου, η οποία είναι συνάδελφος ηθοποιός και εκείνη, αλλά και συγγραφέας. Κάναμε τη Μαγεία στην Αρχαία Ελλάδα, έχουμε κάνει τις πνευματικές περιηγήσεις στο Θέατρο Διέλευση. Μας είχε φιλοξενήσει η Χρυσάνθη Κορνηλίου, αγαπημένη Χρυσάνθη από το Εθνικό και φίλοι. Στο Κάραβελ, στον Γκάζι, στον Τεχνοχώρο, στους οικολόγους που είμαι επίτιμο, είμαι μέλος, είμαι αντιπρόεδρος πολιτισμού της Λέσχης, των οικολόγων, με πρόεδρο τον Γιώργο το Φραγκεδάκη. Πολλά, τώρα δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Ωραία. Και θέλω να μας πεις τώρα για το Μπλε Γαλάζιο, την κινηματογραφική ταινία με τον αείμνηστο, τον Κουτσινά, τον Ανδρέα, διάφορα. Ωραία, τώρα θέλω να μας πεις τα μελλοντικά σχέδια, αυτά που ετοιμάζουμε
λίγο για τη κινηματογραφική λέσχη Παύλο Παρασχάκη, όπου αναλαμβάνεις και καλλιτεχνικός διευθυντής και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι δική μου η τιμή, είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα αυτό, γιατί ξέρω ότι ξεκίνησε από το team, από την ομάδα του Κούνδουρου, που τον είχα επίσης δάσκαλο. Όλοι προέρχονται από την σχολή, την διεθνούς φήμης πλέον, Λυκούργου Σταυράκου, όπου έχουν βγει όλοι οι περιζήτητοι σκηνοθέτες και ο Μάνος Σάκης που έχει συνεργαστεί και όλοι. Λοιπόν, και ξέρω ότι ο Παρασχάκης τρόπον την να σου άφησε ως παρακαταθήκη την κινηματογραφική λέσχη. Είναι αλήθεια. Ο Νικόλας ο Γιαννέας. Έτσι. Ο Νικόλας ο Γιαννέας που την άφησε παρακαταθήκη. Δυστυχώς τον χάσαμε νέο τον Νικόλα μας από καρκίνο, όπως είχε πει και ο προηγούμενος μας καλλιτεχνικός διευθυντής στο περσινό φεστιβάλ στο Σινέα Λέκα 3 Οκτωβρίου του 2021. Ο Γρηγόρης ο Κεντρινός, φίλος μας αγαπημένος. Φίλος αγαπημένος. Του στέλνουμε τους χαιρετισμούς. Στέλνουμε τα φιλιά μας στον αγαπημένο μας Γρηγόρη Κεντρινό, που έχουμε τη χαρά και παίζουμε μαζί στο έργο όταν ο Τσάρλι Τσάπλιν συνάντησε το Θανάση Βέγκο. Τι έγινε με αυτό το έργο? Θα συνεχιστεί. Είμαστε σε επικοινωνία για να συνεχιστεί. Το τέλος της χρονιάς ήταν επεισοδιακό, γιατί εντάξει τώρα με τη συγκυρία του COVID πάρα πολλές παραγωγές δυστυχώς δεν βοδόθηκαν, αλλά πιστεύω ότι προϊόντος του χρόνου που λέμε οι φιλόλογοι, με το πέρασμα έτσι του χρόνου και του καιρού, θα καταφέρουμε να ξανανεβάσουμε πράγματα και να ξαναβρεθούμε οι συνάδελφοι επί σκηνής όπως πρέπει. Ακριβώς. Και είναι πολύ σημαντικό να πούμε και σε αυτό το σημείο, Γιώργο, ότι η λέσχη, η δική μας κινηματογραφική λέσχη Παύλου Παρασχάκη, έχει αγκαλιάσει και το πρώτο φεστιβάλ φέτος στίχου τραγουδιού που κάνουμε. Άρα είναι μια παράμετρος της λέσχης αυτή, πολύ σημαντική, γιατί οι στιχουργοί είναι καλλιτέχνες, οι λογοτέχνες είναι καλλιτέχνες εξορισμού και πιστεύω ότι έχουν να δώσουν πάρα πολλά πράγματα, έτσι θα έχουμε μια σφαιρική αντιμετώπιση φέτος της τέχνης ως όλου. Ακριβώς. Και θέλουμε επίσης να πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ στον πρόεδρο της Επιτροπής, τον μουσικοσυνθέτη Δημήτριο Γαϊτάνη. Επίσης φίλο μας που είχε αναλάβει αυτό το συγκεκριμένο φεστιβάλ, το οποίο δέχεται ακόμα μέχρι τέλη Φεβρουαρίου, μέχρι 28 Φεβρουαρίου δέχεται τις συμμετοχές σας. Στέλνετε τους στίχους σας στο indiefestart@gmail.com. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, είναι πάρα πολλές αιτήσεις φέτος. Είναι πάρα πολλές οι αιτήσεις φέτος, είναι πάρα πολλές, παντού είναι οι αιτήσεις πάρα πολλές. Αν σκεφτούμε ότι πέρσι πόσες είχαμε? Πέρυσι στο φεστιβάλ είχαμε 76, φέτος μέχρι στιγμής έχουμε φτάσει τις 115 συμμετοχές σε ταινίες μικρού μήκους, εκ των οποίων οι περισσότερες είναι από Ινδία, από Ελλάδα και από Λονδίνο. Τους αγαπάμε. Να πούμε ότι η μεγαλύτερη πρόκριση έγινε με το Σ' αγαπώ. Με το Σ' αγαπώ του Τάκη Χτενά του συμμαθητή μου του Τάκη του Χτενά από τον Ιασμό. Όπως επίσης και το 2017 με την ταινία «Άγγιξέ με» του Γιώργου Τριανταφύλου, με πρωταγωνιστές τον Τίνο Καρίδη και την Άννα Φόνσου. Επίσης αγαπημένη. Ξαναβρεθήκαμε με την Άννα στο που κάναμε με τον Κολάτο, με τον Δημήτρη, στο μαγεμένο αυλό. Ξαναβρεθήκαμε. Μια χαρά. Και συνεχίζουν. Και το φεστιβάλ συνεχίζει. Καινούργιες, άλλες 3. New Submission. Ναι, έρχονται σοριδών δηλαδή. Ναι, έρχονται σε σοριδών. Οι απαντήσεις και αυτή τη στιγμή indiefestart@gmail.com συν 3 καινούργιες ταινίες μικρού μήκους. Πιστεύω ότι είναι μεγάλο φαινόμενο αυτό. Δηλαδή να τη χάνουμε αποδοχής παγκοσμίου. Εγώ το θεωρώ εξαιρετική δηλαδή τιμή και αποδοχή. Ακριβώς.
Να πούμε επίσης άλλη μια ερώτηση που θέλει το κοινό πάντα και μου το λέει και πάντα τη ρωτάμε στην εκπομπή μας. Υπάρχει κάτι που σε έχει πικράνει ως άνθρωπο ή ως καλλιτέχνη, Γιώργο, κυρίως και τώρα με όλα αυτά που γίνονται στο χώρο μας, στο καλλιτεχνικό, και να μας πεις και εσύ ένα δικό σου μήνυμα? Λοιπόν, με έχει πικράνει η διακοπή των συνεργασιών. Όταν αυτές γίνονται άκρητα. Δηλαδή τι εννοώ? Διακόπτω εγώ με σένα χωρίς να με αφήσεις να απολογηθώ, έτσι, γιατί προέβη σε αυτή την κίνηση. Θεωρώ ότι επειδή εμείς οι καλλιτέχνες είμαστε μια ομάδα, ένα κλαμπ, έτσι, και εξορισμού είμαστε πρωτοπόροι άνθρωποι. Δεν θα πρέπει να υπάρχουν αυτές οι διχογνωμίες και οι αντιθέσεις. Πιστεύω ότι ο διάλογος είναι αναμφίβολα το αρχαιολογικό παν μέτρον άριστον, προκειμένου να επιλύονται κάθε φορά αυτές οι αντιπαραθέσεις. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου και θέλω να μας πεις και ένα μήνυμα, γιατί η ώρα περνάει και δεν έχουμε άλλο τηλεοπτικό χρόνο. Να μας πεις ένα μήνυμα δικό σου και για τους καλλιτέχνες, να περάσει ένα μήνυμα ότι η τέχνη δεν χάνεται, η τέχνη υπάρχει. Και βλέποντας από το φεστιβάλ που εμείς κάθε χρόνο, ειδικά φέτος που η κινηματογραφική λέσχη κλείνει για 14 χρόνια και πάει για τα 15 από το 2007, να το πούμε αυτό, πάντα αγκαλιάζει όλες τις μορφές τέχνης, και σήμερα και εδώ που βρισκόμαστε και θα κάνουμε τις εκπομπές μας θα αγκαλιάσουμε και τα εικαστικά. Να πούμε που βρισκόμαστε. Στο Underground Club Theater στην Αλιπέδου 17 στον Πειραιά. Όπως είπαμε και στην αρχή. Σε ένα πολύ φιλόξενο χώρο. Δυστυχώς σπανίζουν οι φιλόξενοι χώροι. Γιατί οι χώροι παίρνουν πάντα την άβρα του οικοδεσπότη. Ακριβώς. Και εδώ ένας υπέροχος χώρος, ο οποίος είναι γεμάτος πίνακες που θα έχουμε την ευκαιρία να τους υλοποιήσουμε μελλοντικά σε εκθέσεις, σε εκδηλώσεις, σε πάρα πολλά πράγματα και σε πάρα πολλά δημιουργικά και καλλιτεχνικά ευρήματα και events που θα τα σκεφτούμε όσον ούπο. Λοιπόν, απαντώντας στο ερώτημά σου, ναι, πρώτα θα ήθελα να σε συγχαρώ, γιατί το θεατράλεο αποτελεί μια πηγή καλλιτεχνικής έμπνευσης και νομίζω ότι σπανίζουν οι εκπομπές αυτού του είδους, που είναι και εμψυχωτικές θα έλεγα, αλλά θυμάμαι και το αφιέρωμα που έκανες για τους εκλειπώντες συναδέλφους. Το κάνω που επί σειρά ετών. Ναι. Πολλών ετών. 12 χρόνια. Εγώ δεν έχω δει κάπου αλλού ένα τέτοιο ενημερωτικό αφιέρωμα που να λέει ποιοι έφυγαν από αυτή τη ζωή και την προσφορά τους, ρε παιδιά, τι έχουν προσφέρει όλοι αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό το κάνω στις γενιές αυτές. Να σου πω, Γιώργο, ότι αυτό το κάνω όπως έχει πει και ο Σπύρος Μπιμπίλας και πολλοί άλλοι δάσκαλοι μου, ιδίως ο Τζον Τορτούρο και ο Άντωνι Χόπκινς, που δεν θέλω να τα λέω, αλλά εντάξει, που σπούδασα στην Αυστρία. Αυτό υπάρχει και το έχω κάνει και σαν εργασία. Υπάρχει και στη Μασακουσέτη και στο Hollywood υπάρχει η κατηγορία in memoriam, εις μνήμη, ναι. Οι οποίοι τους τιμούν από το 1922, από τότε που υπάρχουν τα Όσκαρ. Και στην Ελλάδα, εγώ και άλλος ένας συνάδελφος που είναι στη Κέρκυρα, ο Σπυρίδων Αντώνιος Αργυρός, που είναι και αυτός εκτελεί χρέη αντιπροέδρου της κινηματογραφικής λέσχης Παύλου Παρασχάκη στο παράρτημά μας στη Κέρκυρα, και έκανε πρόσφατα ένα αφιέρωμα μαζί με τον Νίκο Χατζόπουλο και τον Σπύρο Χοντρογιάννη στην αγαπημένη μας Ρένα Βλαχοπούλου. Και είμαστε οι μοναδικοί που το κάνουμε στην Ελλάδα. Βέβαια δεν μπορούμε να συγκριθούμε, είναι άλλα τα μέτρα και τα σταθμά της Αμερικής, της μεγάλης χώρας και της Ελλάδας, αλλά η θεατρική παύλα καλλιτεχνική παραγωγή του τόπου μας είναι πάρα πολύ μεγάλη. By the way, που λέμε σε αυτά στα ελληνικά, όταν είδα τη ευκαιρία σήμερα, είδα και η ταινία που
Αυστραλιανής προέλευσης που θα ανέβει για τον Elvis Presley. Ναι. Να πούμε στους ακροατές εδώ του Θεατράλου ότι είχαμε συνεργαστεί πέρσι και σε αυτό. Είχαμε κάνει ένα ντουέτο όταν ο Τσάρλι Τσάπλιν συνάντησε τον Elvis Presley. Ήταν ένα εγχείρημα το οποίο νομίζω ότι είχε πετύχει. Είχε πετύχει και θέλουμε να το ξανακάνουμε. Θα το ξανακάνουμε. Το δεύτερο σκέλος, όσον αφορά την προσφορά μου και συλλήβδη την προσφορά στη Λέσχη Παύλου Παρασκάκη. Με γνώμονα την τέχνη και το όραμα για την τέχνη, πιστεύω ότι θα πορευτούμε με αυτό. Θα μπορέσουμε να δράσουμε συνενωτικά, να συλλέξουμε, σε εισαγωγικά να συλλέξουμε όλους τους ανθρώπους, να φέρουμε κοντά τους ανθρώπους, παύλα δημιουργούς, έτσι, και να μπορέσουμε να συνεργαστούμε. Και σε αυτό το σημείο θέλω να πω και σε όλους τους ακροατές και θεατές που μας παρακολουθούν ότι όπως και πέρσι έτσι και φέτος, μόλις κλείσει η διαδικασία συμμετοχής, θα καλέσουμε όλους τους σκηνοθέτες, όπως το κάναμε και πέρσι, να μας στείλουν κάποια λόγια για την ταινία τους που θα συμμετάσχει στο φεστιβάλ, τα οποία να ξέρετε ότι θα ανεβούν πάλι στο κανάλι μας, όπως έγινε και πέρυσι, όπως έγινε και πρόπερσι, όπως γίνεται κάθε χρόνο. Το λέμε, να ξέρετε ότι το συγκεκριμένο επεισόδιο θα έχει και αγγλικούς υπότιτλους, όπως έχουν και όλες μας οι δουλειές στο κανάλι. Και το τρίτο σκέλος. Βλέπω την καλλιτεχνική παραγωγή σε συνάφεια με τους νέους. Πολύ ταπεινά πιστεύω ότι, είμαι πεπισμένος γι' αυτό, ότι κάποτε η συγκυρία του κορονοϊού θα τελειώσει. Είναι ένα εμπόδιο αυτή τη στιγμή που αν το αξιοποιήσουμε σωστά θα μας αναγκάσει να γίνουμε καλύτεροι. Να έχουμε περισσότερη σύμπνοια, να μην έχουμε τη ρετσινιά του γένους μας ότι εμείς οι Έλληνες δεν μπορούμε, βρε αδελφέ, να συνταυτιστούμε και να φτιάξουμε πράγματα. Με κάποιες τέτοιες συγκυρίες όπως είναι ο κορονοϊός θα αποδειχθεί ότι μπορούμε. Είμαι αισιόδοξος, θέλω να είμαι αισιόδοξος, αν και το Netflix παίρνει μια πολύ μεγάλη μερίδα από την καλλιτεχνική πίτα, αλλά είμαι αισιόδοξος ότι θα συνεχίσουν να υπάρχουν παραγωγές, γιατί βέβαια εδώ πρέπει να αναφερθεί και το οικονομικό κομμάτι, γιατί η τέχνη είναι μια ακριβή υπόθεση, έτσι. Συμφωνώ απόλυτα. Και πρέπει αυτό να το συνομολογούμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ, Γιώργο μου. Κάπου εδώ, φίλοι μου, ένα Θεατράλεον TV Edition φτάνει στο τέλος του. Να σας πω ότι θα έχουμε πολλούς καλεσμένους κάθε Πέμπτη και θα αναβιώσουμε, όπως είναι το μότο μας, το κινηματοθέατρο ανανεωμένο στις οθόνες σας. Προσπαθούμε από πέρυσι, λόγω και όλης αυτής της κατάστασης που επικρατεί, πέρυσι καταφέραμε και κάναμε 2 εκπομπές, διότι ήταν ο κορονοϊός πολύ στα πάνω του, στο φόρτε του. Είναι η πρώτη μας εκπομπή και μου κάνει ποδαρικό σήμερα ο Γιώργος ο Δήμου. Παιδιά μου, ναι, να είμαστε καλά. Μέχρι την επόμενη Πέμπτη, λοιπόν, να περνάτε όμορφα, να κρατάτε την ψυχή σας καθαρή και διάφανη και εύχομαι καλό σας απόγευμα. Το μεγαλύτερο κομμάτι κι άμα είναι και ξεφταίνεις θα έρθει ο φίλος μου όλα στο τέλος. Οι φίλοι οι Ερμιώδη είναι πρώτοι στο λιμόνι και οι φίλοι Ευαγγελία με αγάπη και λατρεία και οι φίλοι μας η γωνιά έχει κάνει πολλά
καλύτερο παιδί και το φίλο τον Αντώνη που συνέχεια του καβλώνει, που σε αντώνει. Λιγαριά, λιγαριά, έχω τον άδειο κόμμα. Λιγαριά, λιγαριά, σου γλύκαινε την καρδιά. Λιγαριά, λιγαριά, έχω τον άδειο κόμμα. Λιγαριά, λιγαριά, σου έφρενε την καρδιά. Το Λάρι και το Γιάννη, τώρα γαμίζε τα μας πιάνει. Και το φίλο Φιλιππάκη, θα το πάω εγώ λεπτάκι. Και τη φίλη Ναταλία, την έχω δει στην παραλία. Και τη φίλη Κατερίνα, Δημητρή του Κολομπίνα. Θα με φτάσω τη φράγια σου, θα φωνάξω και τη βάσω. Και τη φίλη Μαριλένα, της αγόρασα μια πένα. Από εδώ τελειώνει το ζάρι, ξέχασες λέω το μνημόνι. Είναι ζαχάρι και μπύλι, κλείσε του playback.